Καλημέρα καταρχάς. Καλημέρα. Από το 2313 έως το 2486. 2313. Είσαι ωραίος, είσαι ωραίος. Για κάτσε να πάω. 2313, γράψω τηλέφωνο εδώ. 2313 είναι 6974. Αυτό εστάλει, πάρε τηλέφωνο σε παρακαλώ Φωτεινή για να ακούσουμε από ποιον εστάλει. Εστάλει 10 και 52 και 14 δεύτερα την προηγούμενη Παρασκευή. Άρα... στην εκπομπή του Αλέξα. Του Αλέξα, μετά την κλήρωση. Παιδιά δεν γίνεται. Αν έχει κερδίσει. Δεν γίνεται σου λέω τώρα. Συμμαθητή σου. Δεν γίνεται. Συμμαθητή σου. Ο ίδιος. Ναι, αν έχει κερδίσει το έχουμε πει. Κέρδισε. Ναι, αλλά το έχουμε πει. Τι. Ότι όταν οι νικητές. Σιμών, πάρε τηλέφωνο αν μας ακούς. Το έχουμε πει. Τι. Έχουμε πει κατά το παρελθόν ότι. Να το χαρίσουν σε άλλον. Οι νικητές αποκλείονται από τη διαδικασία. Οι νικητές. Για το ίδιο δώρο. Πάντως, αν δεν πιστεύετε, το είπαμε. Το δίνουμε στον αμέσως επόμενο τότε. Το έχουμε πει εδώ και ένα μήνα. Σίμω, αν ακούς, πάρε τηλέφωνο. Εσύ ο νικητής, αλλά τα παιδιά εδώ λέει ότι έχουν ξεκαθαρίσει το ποιος κέρδισε δώρο. Μα θα ανοίξει μαγαζί με τάμπλετ στο τέλος. Πάει έτσι. Κάνε ό,τι θες, δικό σου είναι το τάμπλετ. Κοίταξε να δεις. Πρόσεξε να δεις τώρα που άκουγε, τον έχω στο κινητό. Σίμω, καλημέρα. Με πήρε τηλέφωνο. Έλα, Σίμω μου, εδώ δεν στο δίνουνε. Έχω πάει στην πλάκα μου τώρα, ξέρεις. Γιατί. Αυτό δεν γίνεται. Πάλι τι σημείο. Σε ένα προποτζίδικο και παίζω τζόκερ. Πού είσαι? Σε ένα προποτζίδικο παίζει τζόκερ. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Είσαι το 2313. Εδώ το έχω μπροστά μου, όποιος θέλει μπορεί να το δει. Το 2313 και κέρδισες για δεύτερη φορά μέσα σε 2 εβδομάδες. Αλλά εδώ λέει η Φωτεινή, είναι αυστηρή, δεν δίνουμε δώρα σε αυτούς που έχουν κερδίσει. Μα το έχουμε πει και στον αέρα. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το τζόκερ μπορεί να μου πέσει τώρα. Να πει ένα νούμερο. Ωραία. Σίμω, δώσε μου εσύ τον νικητή τότε. Είναι σαν να το χαρίζεις. Ένα νούμερο από το 2313 μέχρι το. Ποιο είπαμε, μισό λεπτό λίγο. Μόνο στο Focus συμβαίνουν αυτά, παιδιά, δεν γίνεται. Για να δείτε ότι δεν είναι και στημένο το. Λοιπόν, περίμενε. Όχι, ρε. Στο κινητό με πήρε ο Σίμος. Άκουγε την εκπομπή. 2486. Πες μου ένα νούμερο. 2350. Συγγνώμη, Σίμω μου, αλλά το έχουν ξεκαθαρίσει τα παιδιά. Εγώ πότε μπορώ να παίξω πάλι, δηλαδή. Είσαι στη διαδικασία για όλα τα υπόλοιπα δώρα, Σίμω. Ρε, εσύ παίξε, αλλά παίξε με τη γυναίκα σου. Δηλαδή ρισκάρεις ποδήλατο ηλεκτρικό που. Να πάω να παίξω τζόκερ πάντα, να παίξω πολύ τζόκερ, φίλε, και άμα τα κερδίσουμε θα στείλω τα μισά κάτω, δεν υπάρχει περίπτωση. Έγινε, σε ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά, γεια χαρά. Να σε καλά. Όχι, δεν πειράζει, πάρτονα. Τώρα τι γίνεται. Το νούμερο που έδωσε. Δεν. Ποιος, γιατί. Έχει γούστο. Πάρε τηλέφωνο, δεν ξέρω. Πάρε με γενικά μας. Δεν γίνεται. Λοιπόν, πάρε, είναι το 2350 που μας είπε ο Σίμος, είναι το τηλέφωνο 932 078 7 και κάτι ακόμη. Ο οποίος ζήτησε διαμονή σε ένα διαγωνισμό, αλλά δεν κέρδισε εκεί στη διαμονή, κέρδισε σήμερα το smartphone. Αλλά μου λέει η Φωτεινή, επειδή βλέπει Κώστας Χ, λέει φαντάζει και αυτός να είναι ο. Έχουμε τα τηλέφωνα του πρώτου. Κάτσε, θα τον πάρει τηλέφωνο. Ο πρώτος ήταν ο Κώστας Χ. Αν είναι και αυτός δεν κερδίζει και θα κερδίσει ο αμέσως επόμενος, παιδιά. Δεν γίνεται αυτό, είναι show. Had the face of a beauty queen. You were my movie star. You were the best I've ever seen. Very best by far. Oh, Emma, Emily, star of my silver screen. Emma, Emily. No, that's no lie. Εγώ Σίμω το κρατάω αυτό που είπες. Παίζει σήμερα τζόκερ, κύριε Τζοκερά, εκεί πράκτορα. Το δελτίο το οποίο τώρα ρίχνει ο Σίμος ο Χατζη Αβραάμ, φωτοτυπία, και αν κερδίσει μας είπε τα μισά εδώ στον Focus. Είπε Ελευθέρη. Δεν το σηκώνει. Πάμε στον επόμενο για να είναι ο 2350, είχαμε πει, αυτός είναι ο 51. Πάρε αυτόν εδώ, 6999 80 202. Γρήγορα πάρε, γιατί θα μας δει ο Τριανταφυλλίδης. Δεν έχει όνομα, γράψτε, σας ευχαριστούμε για την ωραία παρέα. Πάρε, γιατί δεν θα να φάω ξύλο τον Τριανταφυλλίδη. Για πολλούς λόγους. Θα το θεωρήσεις πολιτική ηττα. Ναι.
Είναι τόσο επεισοδιακές οι κληρώσεις εδώ στον Focus, δηλαδή είναι απίστευτα αυτά τα οποία έχουν συμβεί και συμβαίνουν, που μάλλον την κλήρωση πρέπει να την κάνουμε νωρίτερα. Γιατί χρειάζεται πολύ χρόνο για να βρούμε τον τυχερό, δηλαδή είναι απίστευτο. Για εσάς που δεν καταλάβατε τι έγινε. Πριν από περίπου 10 μέρες, υπάρχουν όλα αυτά βέβαια αναρτημένα στην ιστοσελίδα μας www.focusfm.gr. Πριν από 2 εβδομάδες περίπου, έπεσε στο μάτι μου στον νικητή μετά από κλήρωση που είχε γίνει και βλέπω όνομα επώνυμο Χατζιαβραάμ Σιμεών και τρελαίνομαι. Φίλος μου από το στρατό. Δεν είμαι βέβαιος στην εκείνος, τελικά είναι εκείνος. Το κερδίζει, ήρθε, τον γνωρίσαμε, το δώσαμε, μιλήσαμε εδώ και τώρα κλήρωση πάλι Χατζιαβραάμ Σιμεών. Γι' αυτό τον καλέσαμε, την προηγούμενη φορά ήταν στον οδοντίατρο, τώρα είναι στο προπατζίδικο. Και μας δίνει άλλο μήνυμα, ναι. Κι άλλο μαθητής στέλνει μήνυμα, ο οποίος είχε κερδίσει και λέει: παιδιά, το πισί στο σπίτι χάλασε, λέει, κανονίστε. Χωρικός. Τι θα γίνει με τους μαθητές. Ας φέρει κάποιος πλαίσιο κτλ. Δεν ξέρω, πλαίσιο, Κοροσίδης. Κορασίδης, Κοτσόβολος, ηλεκτρονική Αθηνών. Στείλτε μας μηχανήματα και εμείς τα δίνουμε. Καλημέρα στη Στέλλα την Μπλιουκά από Ορμίλια. Στέλλα Μπλιουκά. Γιατί έχω τον Μπλιουκέικο καλές σχέσεις. Δώσε μου γραμμή. Καλημέρα. Έπεσε η γραμμούλα πάλι, έλα. Ναι. Όχι, εδώ είναι. Εδώ είναι, καλημέρα. Καλημέρα σας κύριε Βενιέρη, τι κάνετε? Είμαι καλά, μια χαρά, χαίρομαι που κερδίσατε. Βέβαια, αν θα ακούσετε, δεν ξέρω αν ακούω τώρα. Πολύ. Αν θα ακούσετε πόσο επεισοδιακά κερδίσατε, θα νιώσετε πάρα πολύ τυχεροί σήμερα. Σοβαρά? Ναι, αν έχετε ίντερνετ κάποια στιγμή μετά τις 12, μπείτε ναι, να ακούσετε όλη την κλήρωση σήμερα. Θα είναι εκεί αναρτημένη στη σελίδα μας. Δεν ξέρω, ασχολείστε με το ίντερνετ? Λίγο. Αν θα πάτε στο www.focusfm.gr και ακούσετε το πώς σήμερα φτάσαμε να βρούμε εσάς ως νικήτρια, θα γελάτε και θα νιώσετε πάρα πολύ τυχεροί. Λοιπόν, μου είπε η Φωτεινή, απλά μας ζητήσατε το τάμπλετ. Το τάμπλετ σας δίνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχετε τάμπλετ? Όχι, δεν έχω. Είστε παντρεμένοι, έχετε παιδιά, είστε ελεύθεροι? Είμαι παντρεμένη, έχω 2 μεγάλα παιδιά, είμαι 50 ετών. Ωραία. Συνεπώς... Και κάποια στιγμή έπαιρνα και για ένα παλιό μου θέμα, ναι, γιατί δυστυχώς από βλακίες γιατρών έχω ακροτηριαστεί. Πείτε το εκτός αέρα, καλέστε τώρα για να μας δώσετε και το όνομά σας στο 2310-500-536. Μάλλον θα σε πάρει Φωτεινή, θα σας καλέσει το κινητό για τα διαδικαστικά. Εντάξει, να είστε καλά, πολύ, να είστε τυχεροί στη ζωή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε που υπάρχετε σαν σταθμός. Με συγκινείτε, δεν θα πω τίποτα άλλο.